ένα challenge, penalty challenge και πάμε να αρχίσουμε. Βαράω πρώτα εγώ, είμαι εναντίον του Alex Gamer, αυτός που τραβάει και πάμε να βαρέσουμε τώρα πρώτα. Δείξω που βαράω. Πήγε έξω. Έξω πήγε, ναι. Ήταν το δεκάρι, βάρες εσύ τώρα. Άντε βάρα. Βαράω εγώ τώρα και θα χτυπήσουμε στο τεβάνο. Αν χάσω σήμερα είναι επειδή έχω ένα τραυματισμό στο πόδι. Ναι. 0-0 το σκορ. Άλεξ, τι έπαθες, έμβλημα, έφραγμα, έμβλημα. Ο Πέτρος Γκέιμερ με μια εκπληκτική επέμβαση. Alex Gamer, βαράει. Εδώ ο Στάθη Γκέιμερ. Μέσα! Γκολ! 1-0! Χάνω! Εκπληκτικό σουτ. Δεν κατάφερε ο Πέτρος Γκέιμερ να το βάλει. Οπότε... Τι να το βάλει ο Πέτρος Gamer. Πάμε. Alex Gamer. Με πολλά βίντεο. Θα στείλω. Εδώ θα είναι το κανάλι του εδώ. Oh, what a save! 1-0. Λοιπόν, έχουμε άλλα 3 σου το καθένας. Πάμε, πέρα. Νικά 1-0. Έλα. Εδώ βαράει αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος δεν σας είχε δείξει τη φάτσα στο Q&A. Μας τη δείχνει τώρα, πανέμορφος. Και θα ετοιμάσει. Το σουτ μέσα! Μέσα! 2-0! 2-0. Είμαι 0. Ξέρω εγώ, σαν γκέι. Σαν γκέι. Ο Καραγκούνης. Καραγκούνης. 2-0 η Καστάτης Gamer. Θα αφιερώνω σε εσάς, παιδιά. Και παιδιά θα τρίξω δράμα, θα δείτε, κοίτα. Γκολ, 2-1. Γκολ. Πάμε, Άλεξ, εσύ. 2-1, παιδιά. Χάνω, αλλά το θέμα είναι ότι σοφάρισα. Ότι... Μία... Χάνει, αλλά ισοπάρισε. Λοιπόν, το τέταρτο σουτ. Το έκανε επέμβαση ο Πέτρος, το πιάσε. 2-1. 2-1. Πάμε το σκορ, λοιπόν. Έχει τρελαθεί αυτό το εμάς. Δεν παίζεται. Λοιπόν, το κανάλι του Πέτρου Gamer θα είναι εδώ. Το Άλεξ ήταν πιο πριν. Άντε, θα βαρέσεις. Oh! Το σκορ μένει 2-1. Αν το βάλω, επειδή είναι το πέμπτο σουτ, αν το βάλω πάει 3-1 και νίκησα, Άλεξ. Θέλω να το χάσει. Ωραία, το χάσει. Χάστο! Παιδιά, πείτε όλοι μαζί, πάμε. Χάστο! Χάστο! Μπου! Μπου! Γκολ! Μην νομίζετε τον άφησα να νικήσει επειδή είναι το κανάλι του. Ναι, ναι. Είμαι καλύτερο από αυτόν. Ναι, ναι. Πάει ένα χρόνο μπάλα, εγώ πάω 5. Είμαι εκπληκτικός. Το αντίθετο, αγόρι μου. Το αντίθετο. Εκπληκτικός. Ναι. Βλέπετε, είμαι εκπληκτικός. Το αντίθετο. Τι κάνουμε τώρα? Πού να ξέρω. Λοιπόν, Όπα. συνεχίσουμε το βίντεο. Μάλλον θα κάνουμε. Challenge του μπάσκετ. Όχι, Αρακή, εγώ που έχασα τελετέρματα. Λοιπόν, θα κάνουμε. Εγώ έχασα, εγώ παίρνω τέρματα. Δεν γίνεται ρε, μέχρι 5 λεπτά τραβάει αυτό. Και είναι στο 4 και 20. Λοιπόν, θα κάνουμε άλλο challenge βίντεο. Αυτό ήταν το football challenge. Μπορεί να κάνουμε basket challenge. Και άλλα gaming βίντεο. Πείτε γεια. Γεια! Γεια. Γεια.